Είναι πολύ φυσιολογικό, καθώς πλησιάζει ο τοκετός, να νιώθετε ανυπομονησία και άγχος, αλλά ταυτόχρονα, όπως και στο πρώτο τρίμηνο, να βιώνετε συχνές εναλλαγές στη διάθεσή σας. Τι συμβαίνει λοιπόν στο σώμα σας και προκαλούνται όλα αυτά? Κατά τη διάρκεια αυτού του σταδίου, το μωρό σας κυρίως μεγαλώνει. Η βασική του ανάπτυξη έχει ολοκληρωθεί, επομένως τώρα είναι σημαντικό να πάρει βάρος. Εξαιτίας αυτής της ανάγκης, τώρα θα πάρετε το περισσότερο βάρος της εγκυμοσύνης σας, που είναι κατά μέσο όρο 6 κιλά. Αυτή η αύξηση του βάρους μπορεί να αλλάξει τον τρόπο που βαδίζετε, ενώ η χαλάρωση και η διεύρυνση των οστών της λεκάνης σας μπορεί να σας κάνει να βαδίζετε με το χαρακτηριστικό λυκνιστικό τρόπο των εγγύων. Σε αυτή τη φάση το στήθος σας είναι πραγματικά έτοιμο για το θυλασμό και μπορεί να αρχίσει η πρωτογάλακτος, ουσία που παράγουν οι μαστοί σας προτού εμφανιστεί το γάλα. Μην ανησυχήσετε όμως αν δεν σας συμβαίνει αυτό. Κάθε γυναίκα είναι διαφορετική και δεν σημαίνει πως δεν θα μπορέσετε να θυλάσετε. Τώρα θα νιώθετε το μωρό σας να κινείται πιο συχνά, γεγονός που μπορεί να κάνει δύσκολη υπόθεση το βραδινό σας ύπνο. Γιατί ξυπνάει πάντα την ώρα που πέφτετε στο κρεβάτι? Ίσως είναι πιο αναπαυτικό να κοιμάστε στο πλάι ή βάζοντας ένα μαξιλάρι κάτω από την κοιλιά σας. Η εμφάνιση αιμορροίδων, οι οποίες είναι πρισμένες φλέβες μέσα και γύρω από τον προκτό σας, δεν είναι ασυνήθιστο φαινόμενο στο τρίτο τρίμηνο της εγκυμοσύνης, παρότι μπορούν να παρουσιαστούν και νωρίτερα. Αν υποφέρετε και νιώθετε δυσάρεστα, ζητήστε τη συμβουλή του γυναικολόγου σχετικά με μια ισορροπημένη διατροφή, πιείτε πολλά υγρά και ειδικά νερό. Μπορεί τώρα να βιώνετε τις λεγόμενες συσπάσεις Braxton Hicks. Προκαλούνται από το σφίξιμο της μήτρας σας και θεωρούνται ως ο τρόπος που διαθέτει το σώμα σας για να ετοιμαστεί για τον τοκετό. Δεν έχουν όλες οι γυναίκες αυτές τις συσπάσεις, επομένως μην ανησυχήσετε αν δεν τις έχετε αισθανθεί. Γενικά ξεκινούν στην αρχή ή στο μέσο του τρίτου τριμήνου και μπορεί να γίνουν πιο συχνές και δυσάρεστες όσο πλησιάζει ο τοκετός. Τις τελευταίες εβδομάδες πριν τον τοκετό, η λεκάνη σας χαλαρώνει περισσότερο και φαρδένει ελαφρώς, ενθαρρύνοντας το μωρό σας να κατέβει πιο χαμηλά ώστε να είναι έτοιμο για τον τοκετό.